Αν μου επιτρέψετε να διαβάσω από Εφεσίους, 4ο κεφάλαιο, από το 1 έως το 6. Μιλάει στους Εφέσιους ο Παύλος και λέει τα εξής. Σας παρακαλώ λοιπόν εγώ ο φυλακισμένος, η επιστολή αυτή έχει σταλεί όσο είναι φυλακισμένος στη Ρώμη, γι' αυτό λέω φυλακισμένος. Σας παρακαλώ λοιπόν εγώ ο φυλακισμένος χάρη του Κυρίου, αυτή είναι η αιτία που είναι φυλακισμένος, να περπατήσετε άξια της πρόσκλησής του, με την οποία προσκληθήκατε. Με κάθε ταπεινοφροσύνη και πραότητα, με μακροθυμία, υποφέροντας ο ένας τον άλλο με αγάπη, φροντίζοντας με ζήλο να διατηρείτε την ενότητα του πνεύματος, διαμέσου του συνδέσμου της ειρήνης. Ένα σώμα και ένα πνεύμα, όπως και προσκληθήκατε με μία ελπίδα της πρόσκλησής σας. Ένας Κύριος, μία πίστη, ένα βάπτισμα. Ένας Θεός και Πατέρας όλων, αυτός που είναι επάνω από όλους και διαμέσου όλων και μέσα σε όλους εσάς. Αν προσέξετε αυτό το σύνολο των εδαφίων, σε αυτά τα εδάφια η ενότητα βρίσκεται στο εδάφιο 3, είναι ακριβώς στη μέση. Έχει πίσω της προαπαιτούμενα, όπως κάθε λογική έννοια, προϋποθέσεις για να υπάρξει, και έχει και παράγωγα μετά από αυτή. Αυτά που προέρχονται από την ενότητα. Γι' αυτό μιλάμε ότι κάθε μεγάλη θεολογική έννοια όπως είναι η ενότητα, βασική, ξεκινάει με προϋποθέσεις. Ξεκινάμε από το εδάφιο 1, και στην οποίο λέει το εξής: σας παρακαλώ εγώ φυλακισμένος και χάρη του Κυρίου να περπατήσετε, το διαβάζω από το κριτικό κείμενο, αξίως περιπατήσε της κλήσεως εις εκλήθητε. Κλήσιμη πρόσκληση όντως. Ειδικά εδώ κάποιο από το Θεό, για κάποιο έργο, για κάποιο προορισμό, για κάποια αποστολή. Η λέξη περιπατώ, το λέμε και εμείς, πώς περπατάς έτσι, σημαίνει συμπεριφέρομαι στον καθημερινό βίο. Διάγω τη ζωή μου, περνάω τη ζωή μου με ένα ορισμένο τρόπο. Αυτό σημαίνει περπατάω. Στην καθημερινότητα πώς περπατάς. Τι λέει στο εδάφιο 1 ο Παύλος? Να περπατάτε με τον εξής τρόπο. Λοιπόν, εσείς προσκληθήκατε. Από ποιον προσκληθήκατε? Από το Θεό, να προσκοληθείτε σε Αυτόν και να περπατήσετε μαζί με Αυτόν. Πώς να περπατήσετε? Προσέξτε, αντάξια της πρόσκλησης. Πόση αξία έχει πρόσκληση? Πόση έχει αξία η πρόσκληση που σε έδωσε ο Θεός? Μπορεί να την υπολογίσετε? Αν υπολογίσεις πόσο αξία έχει αυτή η πρόσκληση, με αυτή την αξία να περπατάς. Μα είναι τεράστια η αξία της πρόσκλησης. Βάσει αυτής της πρόσκλησης να περπατάς. Φανταστείτε τι βάρος δίνει ηθικό στο πώς περπατάμε, πώς διάγουμε το βίο μας. Έτσι. Πρώτη προϋπόθεση. Να περπατάς βάσει της πρόσκλησης που έχεις λάβει εσύ προσωπικά. Ο καθένας έχει λάβει προσωπική πρόσκληση. Έτσι δεν είναι ομαδική, δεν είναι καμία ομαδική πρόσκληση εδώ. Να περπατάς αντάξια της πρόσκλησης. Πρώτη προϋπόθεση. Μιλάμε πάντα για την ενότητα. Ο στόχος είναι να φτάσουμε εκεί. Εδάφιο 2. Με κάθε ταπεινοφροσύνη και πραότητα, με μακροθυμία, υποφέροντας ο ένας τον άλλο με αγάπη. Και ξαφνικά μαζί στο εδάφιο 2, 4 ηθικές προϋποθέσεις. 4 ηθικές προϋποθέσεις. Πρώτη προϋπόθεση, η ταπεινοφροσύνη. Τι είναι ταπεινοφροσύνη? Καμιά φορά την ταπεινοφροσύνη, ξέρετε τι εννοούμε? Ντύνομαι σεμνά. Έχω και μια μορφή σεμνή και προβάλλω τον εαυτό μου ως έναν ταπεινό άνθρωπο, στα ολόγια. Δεν είναι αυτό ταπεινοφροσύνη. Είναι φρόνημα η ταπεινοφροσύνη. Το λέει και η λέξη ταπεινό φρόνημα. Μέσα μου η συνείδησή μου είναι ταπεινή. Η συνείδησή μου, όχι η εξωτερική μου εμφάνιση. Ταπεινοφροσύνη είναι η ιδιότητα του ταπεινόφρονα, η μετριοφροσύνη, η σεμνότητα, αλλά η σεμνότητα του χαρακτήρα, όχι της εμφάνισης. Ταπεινοφροσύνη, η πρώτη προϋπόθεση ηθική που θέτει. Δεύτερη προϋπόθεση, πραότητα. Πραότητα τι σημαίνει? Η ποιότητα,
ηρεμία, γλυκύτητα χαρακτήρος. Όχι έξαψη, φωνές, αγριότητες. Πραότητα. Ποιος είναι στις γραφές ταπεινός και πράος? Άρα αυτές οι δύο πρώτες ιδιότητες είναι θεϊκές ιδιότητες, σωστά? Φανταστείτε ότι αυτές οι δύο ιδιότητες είναι ιδιότητες του Θεού και αναφέρονται σε χαρακτήρα ταπεινό. Ταπεινός χαρακτήρα. Αν ο Θεός έχει ταπεινό χαρακτήρα, πού τη βρήκες εσύ την υψηλόφροσύνη? Από πού την ψώνησες? Ταπεινός και πράος είναι ο ίδιος ο Θεός. Και λέει, ξέρετε κάτι, πρέπει και εσείς να είστε ταπεινοί και πράοι. Ταπεινότητα, ταπεινοφροσύνη, ταπεινό φρόνημα, πραότητα. Το τέταρτο είναι μακροθυμία. Μακροθυμία σημαίνει στείλε μακρά το θυμό σου. Σημαίνει ουσιαστικά υπομονή, ανεκτικότητα. Μην παίρνεις αυτό που λέμε τα πήρες στο κρανίο, δηλαδή αμέσως ανεβάζεις τροφές. Μου κάτι έγινε, έκρηξη. Όχι, όχι, όχι. Ανέχεσαι και υπομένεις. Το τέταρτο στοιχείο είναι ότι λέει υποφέροντας ο ένας τον άλλο. Στο κριτικό κείμενο είναι ανεχόμενοι αλλήλων. Είναι από την ανοχή. Μπορεί να μεταφραστεί και υποφέροντας, ναι. Ανέχομαι τον άλλον. Είναι αντίστοιχο της μακροθυμίας. Με άλλη έννοια. Με έννοια του υποφέρω. Ανέχομαι το υπομένω ουσιαστικά. Και όλο το καθεστώς αυτό, ταπεινοφροσύνης, πραότητας, μακροθυμίας, είναι εν αγάπη. Εν αγάπη. Λοιπόν, προσέξτε ότι μέχρι στιγμής έχουμε βγάλει ένα σύνολο προϋποθέσεων, δεν συζητάμε ακόμα για ενότητα. Γιατί δεν μπορούμε να συζητήσουμε για ενότητα αν δεν συζητήσουμε για αυτά. Να το πούμε διαφορετικά. Δεν μπορείς να προσεύχεσαι για ενότητα αν δεν έχεις προσευχηθεί για αυτά. Να περπατάς αντάξια της πρόσκλησης, να είσαι ταπεινόφρον, όλοι να είμαστε ταπεινόφρονες, πραός, μακρόθυμος, ανεκτικός. Στο Κολοσσαείς 1:10 λέει το εξής. Από το 9 διαβάζω. Γι' αυτό και εμείς από την ημέρα που το ακούσαμε, για σας δηλαδή, δεν παύουμε να προσευχόμαστε για σας και να δεόμαστε να γίνετε πλήρεις από την επίγνωση του θελήματός του με κάθε σοφία και πνευματική σύνεση, για να περπατήσετε αντάξια στον Κύριο. Αν σας φαίνεται λίγο αφηρημένα τι σημαίνει αντάξια στον Κύριο, εδώ θα δείτε πως το κάνει πιο πρακτικό. Ευαρεστώντες σε όλα, με το να είστε ευάρεστοι, ευχάριστοι στο Θεό σε όλα, σε όλες τις πράξεις δηλαδή, καρποφορώντας σε κάθε έργο αγαθό και αυξανόμενοι στην επίγνωση του Θεού. Αν λίγο σας φαίνεται αφηρημένο τι σημαίνει να περπατάω, αντάξια της πρόσκλησης, εδώ το κάνει πιο, το εξειδικεύει. Ναι, να ευαρεστείτε το Θεό σε όλα. Σε όλες τις πράξεις να χαίρεται ο Θεός. Να καρποφορείτε, να είστε καρποφόροι, να βγάζετε καρπό σε κάθε έργο σας. Και φυσικά να ενδιαμώνεστε στη γνώση, γιατί είναι βασικό στοιχείο αυτό. Πρέπει να γνωρίζεις το Θεό όλο και περισσότερο. Στην επίγνωση λέει, που είναι, η επίγνωση είναι η βαθιά γνώση του Θεού. Αυτό έχει το περπατώ. Ξαναλέμε για τις 4 ηθικές προϋποθέσεις που προϋπάρχουν. Ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, ανεκτικότητα και όλα αυτά στο πλαίσιο της αγάπης. Στο περιβάλλον της αγάπης. Στις Γαλάτας στο 5:25 θα πει ο Παύλος, αν ζούμε σύμφωνα με το πνεύμα, ας περπατάμε και σύμφωνα με το πνεύμα. Αν ζούμε σύμφωνα με το πνεύμα, ας περπατάμε και σύμφωνα με το πνεύμα. Αν επικαλούμεθα ότι είμεθα άνθρωποι πνευματικοί, τότε οι συμπεριφορές μας κάθε στιγμή πρέπει να είναι αντάξιες του πνεύματος αυτού που επικαλούμεθα. Και συνεχίζει. Μη γινόμαστε κενόδοξοι. Κενή δόξα σημαίνει υψηλοφροσύνη που δεν έχει κανένα αντίκρισμα, δεν υπάρχει τίποτα πίσω σου. Και εσύ καυχάσαι ότι είσαι κάτι. Μη γινόμαστε κενόδοξοι,
ερεθίζοντας ο ένας τον άλλο και φθονώντας ο ένας τον άλλο. Ηθικές προϋποθέσεις πάλι. Βλέπετε, όταν μιλήσει για κάτι όπως αυτό, βάζει τις ηθικές προϋποθέσεις. Δεν μπορείς να προχωρήσεις στο επόμενο βήμα αν δεν υπάρχουν οι ηθικές προϋποθέσεις. Γι' αυτό λέω, προσευχόμαστε να υπάρξουν πρώτα το ηθικό κομμάτι και μετά είναι παράγωγο. Η ενότητα έρχεται από μόνη της εφόσον προϋπάρχουν όλα αυτά. Τώρα λοιπόν πάμε στο εδάφιο 3 στην Εφεσίους που λέει «Φροντίζοντας με ζήλο να διατηρείτε την ενότητα του πνεύματος διαμέσου του συνδέσμου της ειρήνης». Σπουδάζοντες, είναι στο κριτικό κείμενο, τηρήν την ενότητα του πνεύματος. Ενότητα είπαμε τι είναι. Τώρα, ενότητα του πνεύματος, προσέξτε, το πνεύμα με κεφαλαίο ή με μικρό? Με κεφαλαίο. Η ενότητα του πνεύματος είναι την ενότητα που δίνει το πνεύμα του Θεού. Από μόνοι μας δεν είμαστε ικανοί, όσο καλοί χαρακτήρες και να είμαστε κατά κόσμο, να διατηρήσουμε την ενότητα. Μπορεί να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο μεταξύ μας, να πούμε παιδιά, για να μην τσακωνόμαστε, να συμφωνήσουμε να τηρούμε 5 κανόνες και τους συμφωνούμε, τους οποίους και τους παραβιάζουμε την άλλη μέρα. Αυτό δεν είναι ενότητα πνεύματος, είναι μια κοινωνική συμφωνία. Ενότητα πνεύματος είναι, έχει γίνει, η ενότητα έχει πάρει μορφή μέσα μας ως πρόθεση προς ενότητα και τη δίνει το πνεύμα. Βέβαια η ενότητα πνεύματος γίνεται και ενότητα πνεύματος με πι, μικρό, εδώ. Σκεφτόμαστε το ίδιο, έτσι. Αλλά προσέξτε, επειδή είπαμε τώρα τι δίνει το πνεύμα, μπορεί κάποιοι να πούνε εντάξει, να το ουρανοκατέβατο, μας την έδωσε το πνεύμα, τελείωσε. Όχι, διότι εδώ υπάρχουν 2 μετοχές. Είναι οι μετοχές σπουδάζοντες και τηρούντες. Σπουδάζω σημαίνει φροντίζω, δείχνω ζήλο. Δείξτε ζήλο σε τι? Στο να τηρήσετε. Τηρώ σημαίνει διατηρώ, διαφυλάτω, κρατώ κάτι απαραβίαστο. Η ενότητα είναι εύθραυστο υλικό. Την έχεις και την άλλη στιγμή δεν την έχεις. Την έχεις σπάσει εσύ ο ίδιος. Γι' αυτό πρέπει να δείχνεις ζήλο, ούτως ώστε όταν την κατακτήσεις να τη διατηρήσεις. Δεν είναι να την κατακτήσεις, είναι να μπορέσεις να τη συντηρήσεις. Τι ωραία ενότητα που έχει η Σπάρτη εδώ σαν η Εκκλησία. Συγχαρητήρια, το κατακτήσατε. Είστε σίγουροι για το αύριο? Έχετε δει πως εμφανίζονται τα σχίσματα ξαφνικά? Έτσι μπαμ, μέσα σε μια μέρα. Γι' αυτό λέει σπουδάζοντες, σπουδή. Σπουδή είναι αυτό, ο ζήλος. Σπουδή, να συντηρήσεις, να τηρήσεις την ενότητα του πνεύματος. Άρα η ενότητα του πνεύματος δεν χαρίζεται, μάλλον χαρίζεται από το πνεύμα, αλλά κατακτιέται και από τον άνθρωπο, γιατί είναι υποχρεωμένος να τη συντηρεί. Και βέβαια, τι είπαμε στην αρχή, περιέχει προϋποθέσεις. Πρώτα πρέπει να υπάρχουν οι προϋποθέσεις, οι ηθικές, και μετά θα έρθει η ενότητα. Αυτή η ενότητα πιο εξειδικευμένα μπορούμε να τη δούμε σε άλλα σημεία της Γραφής ως με τα παράγωγά της. Ως ομοφροσύνη, ενότητα φρονήματος, ως πίστη, ενότητα πίστεως, ως λόγος, ενότητα λόγου. Διαβάζω φερειπίν από τη Φιλιππισίους στο 2.2. Κάντε, λέει προς τους Φιλιππίσιους ο Παύλος, κάντε πλήρη τη χαρά μου να φρονείτε το ίδιο. Εδώ είναι φρόνημα. Φρόνημα είναι η διανοητική και συναισθηματική μας κλίση. Προς τα που τίνει το μυαλό μας και το συναίσθημά μας. Αυτό είναι το φρόνημα. Προς τα που ρέπει. Κάντε πλήρη τη χαρά μου να φρονείτε, δηλαδή να έχετε την ίδια γνώμη, να πιστεύετε τα ίδια, να συλλογίζεστε τα ίδια, να διανοήσετε τα ίδια, να φρονείτε, λέει, το ίδιο, έχοντας την ίδια αγάπη, να είστε ομόψυχοι και ομόφρονες. Όλα αυτά έχουν το ομού, που σημαίνει αντίστοιχο του εν. Μην κάνοντας, μην κάνοντας, αρχίζουν οι προϋποθέσεις πάλι, μην κάνοντας τίποτα από αντιζηλία ή καινοδοξία, μπορεί να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, αλλά με ταπεινοφροσύνη, να το πάλι ταπεινοφροσύνη, θεωρώντας ο ένας τον άλλο ότι υπερέχει από τον εαυτό του. Καθένας
μη αποβλέπεται στα δικά του, μην κοιτάς μόνο τα δικά σου, έτσι, αλλά καθένας ας αποβλέπει και σε εκείνα που είναι των άλλων. Όχι μόνο η πάρτη μου, υπάρχουν και οι άλλοι εδώ μέσα. Το αγαπάτε αλλήλους είναι εδώ. Ομόφρονες λοιπόν, το ίδιο φρόνημα, ίδιες αντιλήψεις. Και πάλι με ηθικές προϋποθέσεις. Πάλι δεν χαρίζεται αν δεν υπάρχουν αυτά. Ρωμαίους 12-16. Να έχετε το ίδιο φρόνημα, λέει ο Παύλος, ο ένας προς τον άλλο. Μη υψηλοφρονείτε. Αμέσως, μόλις το λέει, βάζει ειδικές προϋποθέσεις. Δεν λέει ταπεινοφροσύνη, λέει μη υψηλοφρονείτε, το λέει ανάποδο. Το ανάποδο της ταπεινοφροσύνης είναι η υψηλοφροσύνη. Μη υψηλοφρονείτε, αλλά συγκαταβαίνετε στους ταπεινούς. Μη φαντάζεστε τους εαυτούς σας φρόνιμους. Μην νομίζω ότι είσαι κάτι ωραίο πνευματικά, έτσι, πρώτα απ' όλα εσύ. Ενότητα φρονήματος. Είναι οι πνευματικές και συναισθηματικές μας τάσεις. Ενότητα πίστεως. Επιλεκτικά τα διαβάζουμε αυτά. Στο Εφεσίους διαβάζω λίγο πιο κάτω, στο 4:11. Και αυτός έδωσε, στην εκκλησία του εννοείται, άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτες, άλλους δε ευαγγελιστές, άλλους δε ποιμένες και δασκάλους, για την τελειοποίηση των Αγίων, για το έργο της διακονίας, για την οικοδομή του σώματος του Χριστού. Εδάφιο 13. Μέχρι ότι όλοι ανεξαίρετα να φτάσουμε στην ενότητα της πίστης. Πώς φτάνουμε στην ενότητα της πίστης? Προηγουμένως δείχνει ένα οικοδόμημα που λέγεται εκκλησία. Μέσα σε αυτό το οικοδόμημα υπάρχουν χαρίσματα τα οποία πρέπει να είναι ενεργά. Πρέπει να υπάρχουν ευαγγελιστές, να υπάρχουν ποιμένες, να υπάρχουν δάσκαλοι. Αυτοί οδηγούν το ποίμνιο στην τελειοποίηση. Άρα πάλι προϋπόθεση. Εκκλησία που να λειτουργεί βάσει χαρισμάτων που έχουν δοθεί από το Θεό. Και πάλι προϋπόθεση είναι αυτό. Μέχρι ότους όλοι ανεξαίρετα να φτάσουμε στην ενότητα της πίστης και της επίγνωσης, βασικό αυτό, του Υιού του Θεού. Σε τέλειο άνδρα. Αυτός είναι ο στόχος. Ο τέλειος άνδρας. Σε μέτρο ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Αυτό είναι πολύ ψηλή έννοια. Μέτρο ηλικίας σημαίνει μπόι στους αρχαίους. Να πιάσετε τον μπόι του Χριστού. Ασύλληπτη έννοια. Μπορείς να φτάσεις στον μπόι του Χριστού? Εδώ λέει όμως αυτό. Αυτό είναι η τελειότητα. Μέχρι ότου φτάσεις στον μπόι του Χριστό. Ασύλληπτη έννοια. Και σε καλεί να το κάνεις. Αυτό είναι, στα μαθηματικά λέγεται λίμες. Τίνο. Προς αυτό, έτσι. Ενότητα πίστεως. Πάμε στην ενότητα λόγου. 1 Κορινθίους 1:10. Πάλι Παύλος. Σας παρακαλώ αδελφοί στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, να λέτε όλοι το ίδιο. Να λέτε όλοι το ίδιο. Ανοίξει το στόμα μας και λέμε το ίδιο. Χάσαμε την προσωπικότητά μας, τα λέγαμε. Και να μην υπάρχουν μεταξύ σας σχίσματα και να είστε εντελώς ενωμένοι, έχοντας το ίδιο πνεύμα και την ίδια γνώμη. Εδώ τα ταυτοποιεί πάρα πολύ. Ακόμα και όταν ανοίξω το λόγο, ό,τι βγαίνει από το στόμα μου, να μοιάζει ακριβώς με ό,τι λες εσύ. Τα σχίσματα είναι η επίπτωση, όταν δεν υπάρχουν αυτά. Όταν δεν υπάρχει κοινός λόγος, δημιουργούνται σχίσματα. Αν το διαβάσετε ανάποδο. Γιατί υπάρχουν τα σχίσματα και δεν υπάρχει ενιαίος λόγος. Άλλα λέει αυτός, άλλα λέω εγώ, άλλα λέει ο τρίτος. Αυτό δεν ισοπεδώνει την προσωπικότητα καθόλου. Το αντίθετο, παραμένουμε η ίδια προσωπικότητα, έχουμε ενοποιηθεί κάτω από το ίδιο πνεύμα. Γι' αυτό και ό,τι λέμε φαίνεται σαν ακριβώς σαν είναι ο αδερφός τα ίδια. Μα δεν μπορεί να πει διαφορετικά, γιατί διαβάζουμε τον ίδιο λόγο και ο ίδιος λόγος με κεφαλαίο λάμδα ενεργεί σε όλους. Βέβαια, αν θέλουμε να μιλήσουμε για ολοκληρωμένη ενότητα, που τα περιέχει όλα, θα πρέπει ίσως να δούμε την προσευχή που έκανε ο Χριστός λίγο πριν παραδοθεί στον κήπο της Γεθσιμανή. Εκεί λέει ο Χριστός, προσέξτε τι λέει στην προσευχή του στον Πατέρα. Ιωάννης 17:22. Και εγώ τη δόξα που μου έδωσες, απευθύνοντας στον Πατέρα, Θεό Πατέρα, έδωσα σε αυτούς. Για να είναι ένα, όπως εμείς είμαστε ένα, εγώ σε ενότητα με αυτούς και εσύ σε ενότητα με μένα. Άρα κατ' επέκταση, αν το λύσουμε αυτό, είναι εμείς σε ενότητα με το Θεό και Πατέρα πλέον.
για να είναι σε μια ολοκληρωμένη ενότητα. Ολοκληρωμένη ενότητα. Εγώ ενωμένος με αυτούς, εγώ με σένα, ως εκ τούτου, και τα δύο άκρα δένουν μεταξύ τους, και εμείς με τον Πατέρα. Αυτό λέγεται ολοκληρωμένη ενότητα. Όλοι ενωμένοι. Και να γνωρίζει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες και τους αγάπησες όπως αγάπησες εμένα. Από αυτό σε γνωρίζει ο κόσμος. Ότι είσαι, τι ενότητα είναι αυτή. Δεν έχουμε ξαναδεί ένα τέτοιο σύνολο ανθρώπων που να έχει τέτοια ενότητα. Φανταστείτε επομένως όταν εμφανίζονται σχίσματα, τι εικόνα δίνεις και προς τα έξω, σωστά. Φαντάσου όταν γίνονται σχίσματα, τι εικόνα δίνεις έξω. Είναι στο αντίθετο. Όχι εικόνα Θεού, ακριβώς το αντίθετο. Αυτά είναι τα παράγωγα που βλέπουμε εν ολίγης. Παράγωγα της ενότητας του πνεύματος. Ενότητα φρονήματος, ενότητα πίστεως, ενότητα λόγου και όλα αυτά κάτω από το πέπλο μιας ολοκληρωμένης ενότητας, όπου εμείς είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό και ο Χριστός με τον Πατέρα και ως εκ τούτου και εμείς με τον Θεό και Πατέρα. Αλλά αν διαβάσουμε ξανά, ερχόμαστε πάλι στο εδάφιο, το 3. Λέει, φροντίζοντας με ζήλο να διατηρείτε την ενότητα του πνεύματος, δεν σταματάει εδώ, λέει, δια του συνδέσμου της ειρήνης. Σαν ακούγεται μία ακόμα προϋπόθεση. Αυτή δεν είναι προϋπόθεση, είναι σύνδεσμος. Σύνδεσμος είναι σύνδεση δύο πραγμάτων ή καταστάσεων. Δηλαδή, για την ενότητα υπάρχει ένα συνδετικό υλικό ανάμεσα στον καθένα. Τι τον συνδέει? Η ειρήνη. Και όταν λέμε για ειρήνη, τι εννοούμε? Εδώ, όχι η ειρήνη των ανθρώπων, η ειρήνη του Θεού. Έτσι, μην γελιόμαστε. Αν διαβάζαμε στους Εφεσίους λίγο πιο πίσω στο 2.14 θα διαβάζαμε, επειδή αυτός είναι η ειρήνη μας. Αυτός είναι η ειρήνη μας. Το πρόσωπο. Μιλάμε για ειρήνη και μιλάμε για Χριστό. Αυτός είναι η ειρήνη μας, ο οποίος έκανε τα δύο μέρη ένα και γκρέμισε το μισότυχο του φραγμού. Απαραίτητο λοιπόν στοιχείο είναι να υπάρχει ειρήνη ως συνδετικός κρίκος μεταξύ του ενός με το άλλο. Δεν μπορεί να μην υπάρχει καθεστώς ειρήνης και πάλι μέσα. Ακούγεται σαν προϋπόθεση. Είναι μια όμως πραγματικότητα. Αν θέλετε, πάμε στους Κολοσσαείς να διαβάσουμε στο τρίτο κεφάλαιο, τα 15.4 και 15. Ας διαβάσουμε από το 12. Είναι κάτι όμορφο που λέει ο Παύλος στους Κολοσσαείς. Ντυθείτε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, άγιοι και αγαπημένοι, σπλάχνα εκτερμών, καλοσύνη, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία. Σας θυμίζουν όλα αυτά, τις προϋποθέσεις που διαβάσαμε. Εδώ λέει ντυθείτε, φορέστε τα σαρούχο πάνω σας. Υποφέροντας ο ένας τον άλλο, να και η ανεκτικότητα. Ακριβώς, να και η ανεκτικότητα. Και συγχωρώντας ο ένας τον άλλο, αν κάποιος έχει παράπονο ενάντια σε κάποιον. Όπως και ο Χριστός συγχώρησε σε εσάς, έτσι και εσείς. Και λέει στο 14, και σε όλα αυτά να αντιθείτε την αγάπη που είναι ο σύνδεσμος της τελειότητας. Η αγάπη είναι σύνδεσμος, πάλι η λέξη σύνδεσμος της τελειότητας. Μας φαίνει στην τελειότητα. Και η ειρήνη του Θεού ας βασιλεύει στις καρδιές σας, στην οποία και προσκληθήκατε σε ένα σώμα. Να και η πρόσκληση. Η ειρήνη, εδώ λέει, τα λέει ανάποδα, μας έχει καλέσει σε ένα σώμα, να γίνουμε ένα σώμα. Το περιγράφει διαφορετικά, είναι το ίδιο πράγμα. Επομένως βάλτε άλλη μία παράμετρο, την παράμετρο της ειρήνης. Να το βάλουμε διαφορετικά. Αν να προσευχηθείτε για ενότητα, προσευχηθείτε για ειρήνη. Προσευχηθείτε για τις ηθικές προϋποθέσεις, προσευχηθείτε για την ειρήνη. Αν λείπουν αυτά, δεν πρόκειται να δείτε ενότητα όσο και να πιεστείτε. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Και επανερχόμενοι στο κείμενό μας που διαβάζουμε, από το 4 στο 6 δίνει και περιγράφει 7 σταθερές πραγματικότητες που διαμορφώνουν τη βάση της ενότητας. Αυτά είναι πραγματικότητες. Είναι θέλημα Θεού. Μπορεί ο Θεός να το πετύχει, αλλά δεν επιτυγχάνεται αν δεν υπάρχει ενότητα. Είναι κάτι που πραγματοποιείται εφόσον υπάρχει ενότητα. Είναι τα παράγωγα που λέγαμε. Προσέξτε. Εν σώμα, συνεχίζει. Σώμα είναι το σύνολο των πιστών, η Εκκλησία. Εν πνεύμα.
μία ελπίδα, εις Κύριος, μία πίστης, εν βάπτισμα, εις Θεός. 7 πράγματα έχει αναφέρει. Το τελευταίο σημαίνει ότι πρέπει να πιστεύουμε στον ίδιο Θεό. Προσέξτε, μπορεί να μην πιστεύεις στον ίδιο Θεό, για να σε δω. Δηλαδή, να μην του αποδίδεις αυτό που είναι και ο καθένας να του δίνει άλλες ιδιότητες. Ο οποίος Θεός, λέει, είναι, από το κριτικό κείμενο, πατήρ πάντων, επί πάντων, διά πάντων, εν πάση. Αυτό είναι ολοκλήρωμα. Δεν υπάρχει κάτι που δεν θα τον βρεις. Είναι γεννήτορας, πατήρ πάντων, είναι γεννήτορας. Επί πάντων, κυριαρχεί σε όλα. Διά πάντων, μέσα από όλους, εν πάση, κατοικεί σε όλους. Έδωσε μια γρήγορη περιγραφή τι σημαίνει το εις Θεός. 7 σταθερές, εν σώμα, εν πνεύμα, μία ελπίδα, εις Κύριος, μία πίστης, εν βάπτισμα, εις Θεός. Αυτά τα στοιχεία πρέπει να είναι σε όλους διαμορφωμένα το αυτό. Ξέρετε, έχω άλλη αντίληψη de όλες. Τότε δεν μιλάμε για ενότητα. Μόλις αρχίσουν έχω άλλη αντίληψη, σημαίνει ότι δεν φτάσαμε στην ενότητα. Μπορεί ακόμα και στο θέμα ελπίδα να έχεις άλλη αντίληψη. Δεν έχουμε ενότητα. Κλείνοντας σιγά σιγά. Μπορεί να μου πείτε τι αντιστρατεύει και διαβρώνει την ενότητα. Τι πηγαίνει ενάντια στην ενότητα και τι τη διαβρώνει. Ποιοι είναι οι εχθροί της ενότητας. Καταρχάς να τονίσουμε και πάλι ποιος διαμορφώνει τους όρους της ενότητας. Ποιος τους διαμορφώνει. Από αυτό που διαβάσαμε τους διαμορφώνει ο προσκαλέσας. Πρώτο εδάφιο. Αυτός που προσκαλεί, που είναι ο Θεός, αυτός διαμορφώνει τους όρους της ενότητας. Αυτός θέτει τους όρους της ενότητας. Σωστά. Γι' αυτό λέμε υπάρχουν προϋποθέσεις. Δεν μπορεί να τις παρακάμψεις. Τι παραβιάζει την ενότητα? Ό,τι δεν τη διαμορφώνει. Τα εδάφια 2. Όταν λείπει, πολύ απλά, ξανά το εδάφιο 2 με αρνητική άποψη. Όταν δεν υπάρχει ταπεινοφροσύνη, όταν δεν υπάρχει πραότητα, όταν δεν υπάρχει μακροθυμία, όταν δεν υπάρχει ανεκτικότητα και να βάλουμε στο τέλος και όταν δεν υπάρχει αγάπη. Αυτά όταν δεν υπάρχουν διαβρώνεται και δεν υπάρχει ενότητα. Ή αν υπήρχε και εμφανιστούν αυτά, χαλάει η ενότητα. Γιατί μπορεί να υπήρξε και στο δρόμο να σκάσε μύτη κάτι από αυτά. Αντί για ταπεινοφροσύνη κάποιοι ψιλοφρονήσανε. Αντί για πραότητα κάποιοι άρχισαν να ξεγείρονται. Αντί για μακροθυμία πάλι το ίδιο. Άρχισαν να κρίνουν και να κατακρίνουν. Αντί για ανεκτικότητα άρχισαν να μην υποφέρουν τους άλλους. Τέλος η ενότητα. Να θέσω ακόμα ένα ερώτημα πριν κλείσουμε. Ενότητα πάση θυσία. Πάση θυσία ενότητα. Παραβλέπουμε τα πάντα. Είναι και αυτό ένα καλό ερώτημα. Ποιος έχει την πάση θυσία? Πάση θυσία σημαίνει ό,τι και να συμβεί ενότητα. Δεν κάνετε τα στραβά πάτια. Ρωμαίους 16-17. Διαβάζω Ρωμαίους 16-17. Σας παρακαλώ μάλιστα αδελφοί, προσέχετε, σκοπείτε είναι στο κριτικό κείμενο, βάλτε στο στόχαστο δηλαδή, προσέχετε αυτούς που κάνουν τις διχοστασίες και τα σκάνδαλα ενάντια στη διδασκαλία που μάθατε και απομακρύνεστε από αυτούς. Απέχετε τούτον. Απέχω σημαίνει φεύγω από αυτόν. Εδώ δεν μιλάμε για ενότητα, ακριβώς το αντίθετο. Άρα δεν έχω ενότητα με κάποιους. Ποιοι είναι αυτοί που δεν έχω ενότητα μαζί τους? Αυτοί που κάνουν τις διχοστασίες και τα σκάνδαλα. Προσέξτε όμως, επειδή εμένα μπορεί αυτό να μ' αρέσει και να λέω «Α, εσύ κάνεις σκάνδαλο έξω από εδώ», διχοστασίες και σκάνδαλα που κρίνονται βάσει της διδασκαλίας που μάθατε. Δηλαδή, όταν σε σχέση με αυτό που παραλάβαμε, αυτοί αποκλίνουν και μόνο αυτό, έτσι. Είτε είναι ηθικές προϋποθέσεις, είτε είναι θεολογικές προϋποθέσεις, έτσι, πνευματικές προϋποθέσεις. Όχι έτσι μου ήρθε και έβγαλα κάποιον έξω, γιατί εμείς το έχουμε αυτό. Όχι. Διχοστασίες και σκάνδαλα πάνω στη διδασκαλία που μάθατε, όπως τα μάθατε, εδώ. Με κριτήριο δηλαδή αυτό.
όχι με ανθρώπινα κριτήρια, αυτούς να απέχετε. Να τους έχετε μακριά ή να φεύγετε καλύτερα μακριά από αυτούς. Διχοστασίες και σκάνδαλα. Τους ανθρώπους που τα πράγματα το έχουν μέσα τους να τα κάνουν αυτά. Ναι, δεν υπάρχει ενότητα πάση θυσία. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι επιδιώκουν να δημιουργήσουν διάλυση. Αυτούς, καλό είναι να τους έχεις απ' έξω. Και τελειώσαμε. Κλείνοντας, θα ήθελα να διαβάσω ένα εδάφιο ως επίλογος, που είναι πολύ όμορφο, γιατί τα εμπεριέχει αρκετά όλα όσα είπαμε. 2 Κορινθίους 13:11. Λέει και ο Παύλος: λοιπόν, αδελφοί, ευχή δίνει, χαίρεστε, καταρτίζεστε, ενθαρρύνατε ο ένας τον άλλον, να φρονείτε το ίδιο, ειρηνεύετε, και ο Θεός της αγάπης και της ειρήνης θα είναι μαζί σας. Αυτό είναι μια ευχή για την Εκκλησία πραγματικά. Και για τον καθένα, για να μην το κάνουμε ανώνυμο, για τον καθένα. Τότε ο Θεός θα είναι της ειρήνης και της αγάπης, θα είναι μαζί σας. Βλέπετε πάλι, μπαίνουν μια σειρά πράγματα, οι οποίες στη τελευταία ανάλυση είναι δικιά μας ευθύνη, έτσι. Δεν μπορούν να έρθουν πράγματα, οποιαδήποτε πράγματα, πολλές φορές μπερδευόμαστε και προσευχόμαστε για το τελικό, όταν λείπουν τα προηγούμενα. Δεν γίνεται. Δεν παραβιάζει ο Θεός την προσωπικότητά σου και να σου δώσει κάτι που δεν το αξίζεις, ενώ δεν το έχει βάλει ο ίδιος ως προϋπόθεση. Αν μπορούσε να προσευχηθεί ο καθένας και να το δει στη ζωή του ο καθένας, θα έπρεπε να ξεκινήσει από αυτά, τα αρχικά, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, ανεκτικότητα, αγάπη και ειρήνη, που το βάλω σύνδεσμο. Αυτά είναι τα βασικά. Και όλα τα άλλα θα έρθουν, γιατί είναι θεϊκή νομοτέλεια. Το έχει ορίσει ο Θεός ότι όλα αυτά θα φέρουν την ενότητα, γιατί ο ίδιος το θέλει. Γιατί εκείνη τη στιγμή λειτουργεί το πνεύμα του Θεού, το επικεφαλαίο. Άμα θέλουμε ενότητα, πρέπει να γίνουμε άνθρωποι των προϋποθέσεων που έχουν τεθεί εδώ μέσα. Κάνουμε μια προσευχή και να κλείσουμε. Ναι, Κύριε, πολύ σε ευχαριστούμε, διότι μας τα δίνεις τόσο ξεκάθαρα. Τόσο ξεκάθαρα που δεν μπορεί, και ένα απλό πνεύμα μπορεί να τα πιάσει. Εμείς πολλές φορές τα παραβλέπουμε και θέλουμε αυτά που εσύ χαρίζεις να τα πάρουμε κατευθείαν, αλλά εσύ θέλεις πρώτα απ' όλα να ασκηθούμε πάνω στο χαρακτήρα μας. Και αν εσύ ενεργείς με το πνεύμα στο Άγιο και το δικό μας θέλημα πρέπει να είναι τέτοιο, που να συγκαταβαίνει και να θέλει πραγματικά να είμαστε μέσα μας ταπεινοί, να είμαστε άνθρωποι πράοι, να είμαστε άνθρωποι που το θυμό θα τον έχουμε μακρά, να είμαστε άνθρωποι που θα μπορούμε να υποφέρουμε ο ένας τον άλλο. Ναι, Κύριε, δώσ' μας γνώση, σοφία, αλλά και δύναμη, γιατί όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι, και το γνωρίζεις και εσύ, είμαστε αδύναμη όντα, δεν είναι καθόλου εύκολο να πραγματοποιηθούμε μέσα μας. Είναι ένα θαύμα που κάνεις εσύ μέσα μας. Θερμά σε ευχαριστούμε για την Άγια παρουσία σου ανάμεσά μας και αυτό το πρωινό. Θερμά σε ευχαριστούμε για ό,τι μας χαρίζεις, για κάθε ευλογία, και θερμά σε παρακαλούμε και στη βδομάδα που ανοίγεται μπροστά μας, η Άγια παρουσία σου να είναι αυτή που θα κατευθύνει τα βήματά μας, αντάξια προς την πρόσκλησή σου. Στο όνομά σου το Άγιο. Ερχόμαστε και προσευχόμαστε. Αμήν.